Θέλω να μου πείτε τις χειρότερες εμπειρίες που είχατε με πελάτες. Έβαλες πολύ δύσκολο. Είναι τόσες πολλές που. Σκάνε όλες μαζί και δεν βγαίνει καμία. Για πες. Μπαίνει μέσα ο πελάτης και έρχεται εδώ. Πουλάτε λαδιά. Αυτό που λέει είναι το πιο κλασικό. Μπορεί να φανεί περίεργο, αλλά μπορεί να γίνει και μια φορά την ημέρα. Τόσο συχνό είναι το συγκεκριμένο. Σας ρωτάνε αν πουλάτε λάδια. Ναι, ή ανταλλακτικά ή αξεσουάρ. Δηλαδή όλα αυτά έρχονται και μας ρωτάνε που. Εντάξει, αυτά, αν και τα ανταλλακτικά δεν φαίνεται, ασχέτως έχει μια τεράστια ταμπέλα έξω που λέει ανταλλακτικά, έρχονται και το ρωτάνε. Εντάξει, εμπειρίες ίσως είναι χειρότερες, αλλά ίσως είναι πιο αστείες αυτές. Τώρα χειρότερες, όπως είπα, είναι πολλά. Απαιτήσεις πολλές. Όπως? Εντάξει, το πιο κλασικό είναι ότι θέλω το καλύτερο, το πιο φθηνό, θέλω το καλύτερο από όλους, θέλω το καλύτερο, το πιο ακριβό ανταλλακτικό να μου τη δώσει το πιο χαμηλή τιμή, με απαιτητικό τρόπο. Εμένα θα μου το αφήσει τόσο. Γιατί θα μου το αφήσει τόσο. Γιατί έχω πάρει μια φορά ένα σαπούνι, είμαι πελάτης. Άρα τους χρωστάμε κιόλας. Καλά, περισσότερο κόσμο το βλέπει έτσι. Του χρωστάμε επειδή ήρθαν μια φορά και πήραν κάτι με 5-10 ευρώ. Εντάξει. Γενικότερα ήμουν πολύ άσχημε εμπειρίε γιατί τι φτιάχνουμε και τι κάνουμε καλέ.